Αν είναι και ο πιλότος αν έχεις iPhone μπορείς να βάλεις AirTag. Όντως μπορώ. Είχα σκεφτεί μέχρι και στον Poco να βάλω AirTag. Γλυκούλης μου. Αλλά δεν κάνει, γιατί επειδή ζει και έξω, φοβάμαι μην πιαστεί από το λουρί του πουθενά σε κανένα δέντρο που πηδάει και πεθάνει. Και κρεμαστεί και θα το έχω τύψει για όλη μου τη ζωή, οπότε μια χαρά. Είναι και έτσι. Λοιπόν, πάμε να πάρω λίγο μία ενυδατική τώρα, την οποία την αγαπάω εξίσου όπως την Kiehl's. Ποια ενυδατική είναι αυτή? Ο ΕΟ. Τώρα μου είχαν στείλει κάτι κορεάτικες καταπληκτικές. Πού τις έχω? Δεν βλέπεις τη Μαλβίνα? Παιδιά, με τη Μαλβίνα ήμουν χθες. Αν με παρακολουθείτε και στο Instagram βλέπετε ότι με τη Μαλβίνα είμαι συνέχεια μαζί. Τι καταλαβαίνω. Εννοείται πως τη βλέπω, τη Μαλβίνα κολλητή μου είναι. Λοιπόν, ελπίζω να είναι... Ποια είναι η ενυδατική? Αυτές είναι πολύ λιπαρές νομίζω βέβαια. Δεν είμαι σίγουρη, πρέπει να το δω. Ωραία, εγώ θα πάρω αυτές εδώ λοιπόν. Πόσα ml είναι? Με ποιον θα πας? Με φίλους μου. Είσαι κούκλα, ευχαριστώ. Ποια είναι η αγαπημένη σου ενυδατική? Της Kiehl's η μπλε, όχι μπλε. Δεν είναι η μπλε, δεν είναι αυτή σε μορφή τζέλ, είναι η άλλη σε μορφή κρέμας, κανονική. Μισό να δω πόσα ml είναι. 50 ml, τέλεια. Ωραία. Τέλεια. Αυτό, πες μου ότι δεν είναι αυτό που γυαλίζει και αυτό είναι κορεάτικο, πολύ καλά, πολύ καλά. Τέλεια. 50 plus τώρα. Τέλεια. Πάρω αυτό. Τη βαλίτσα την κάνεις check-in. Αυτά θα μπουν στη μικρή μου βαλίτσα που λογικά αν δεν με αφήσω να την κάνω check-in και αυτή θα την πάρω μαζί μου. Οπότε πρέπει να προσέχεις τα ml. Σίγουρα. Η μπλούζα από πού? Ποια μπλούζα? Πώς σου φάνηκαν οι σπουδές? Κόμπλε. Κόμπλε. Λοιπόν. Τέλεια. Έχω και άλλα με τα πράγματα εδώ. I'm done. Νομίζω θα κλείσω και το live γιατί έχω να γυρίσω κάτι βίντεο. Αλλά είμαι έτοιμη. Τα φανελάκια πρέπει να βάλω. Εδώ θα βάλω και τα καλλιτικά μου. Και τις κρέμες μου. Και δεν έμεινε χώρος για το γύρνα. Πρέπει να πάρω άλλη βαλίτσα για αυτά που θα αγοράσω. Τέλεια. Τι άλλο μπορεί να έχω ξεχάσει? Αχ, αυτό έχω βάλει τώρα στα μαλλιά μου, είναι top. Ευχαριστώ για τα follow, παιδιά, να με κάνετε να βλέπετε τα live μου, να βλέπετε τα βίντεό μου και να πάτε και στο Insta που θα ανεβάσω πάρα πολλές φωτογραφίες και ανέβασα και χθες φωτογραφία, καταπληκτική, να πάτε να τη δείτε και αυτή. Λοιπόν, αχ. Πρέπει να βάλω και αυτό μέσα. Σε αυτή την ανισοπαίδη δίσκο. Καλλιτικά μόλις τα έβαλα μέσα. Η μία είναι έτοιμη να σκάσει η βαλίτσα μου. Να σκάσει όμως. Αλλά δεν πειράζει. Flat παπούτσια θέλω. Θα πάρω, ναι. Θα πάρω ένα ζευγάρι μπέζ, flat παπούτσια και ένα ζευγάρι αυτό που θα φοράω σήμερα, γκρι. Μαζί με αυτό και το κλασικό μου το jean. Έχω ένα jean που το φοράω συνέχεια. Αν με δει κάποιος άνθρωπος νομίζω ότι δεν έχω άλλα jean. Από Σόχο.
πώς λέγεται η εταιρεία με το κορεάτικο. Η μία είναι η Thank You Farmer που είναι πάρα πολύ καλή εταιρεία.